Λακωνία. Στο πιο νότιο κομμάτι της ηπειρωτικής Ελλάδας. Σπάρτη. Ένα όνομα συνδεδεμένο άρρηκτα με έννοιες όχι εύκολες. Με αξίες που θα κυριαρχήσουν στην τρίτη χιλιετία. Σπάρτη. Ζωή με κανόνες και όρια. Σπάρτη. Αφοσίωση. Σπάρτη. Λόγος μεστός. Σπάρτη. Αξιοπρέπεια. Η σύγχρονη πόλη ζει χωρίς να την ακουμπά ο θόρυβος του σήμερα. Επίκεντρο σε μια περιοχή που το ευρύ κοινό μοιάζει τώρα να την ανακαλύπτει. Η Σπάρτη δεν ξεχνά το ηρωικό της χθες. Ζει ένα λιτό σήμερα. Κάποτε ήταν κλειστή. Σήμερα ανοίγεται. Στους ανθρώπους που ξέρουν τη ζωή. Το χθες μοιάζει πολύ μακρινό, αλλά και τόσο σημερινό. Χθες ήταν ο μέλανας ζωμός, αίμα και λίπος. Σήμερα το αξεπέραστο βιολογικό της ελαιόλαδο. Καμάρι της πόλης, το μουσείο της ελιάς και του ελληνικού λαδιού. Χθες ήταν οι μουσικοί αγώνες, οι ποιητές και το αρχαίο θέατρο. Σήμερα είναι το Σαϊνοπούλιο Αμφιθέατρο με το φεστιβάλ που ξέρει όλη η Ελλάδα. Χθες ήταν οι αθλητικοί αγώνες και η πρωτιά της Σπάρτης στις αρχαίες Ολυμπιάδες. Σήμερα, κάθε Σεπτέμβρη, είναι το Σπάρταθλον, ο διεθνής υπερμαραθώνιος Αθήνα-Σπάρτης. Ένας τιτάνιος αγώνας πνεύματος και ψυχής. Χθες ήταν η Σπάρτη και οι οικισμοί της απλωμένοι σε όλη τη Λακεδαίμονα. Σήμερα είναι η Σπάρτη, πρωτεύουσα της Λακωνίας. Της Λακωνίας του Μιστρά, της Μάνης και της Μονεμβασιάς. Του Πάρνονα και του Ταΐγετου. Σπάρτη. Ιστορία. Λακωνία. Εμπειρία.